Καλησπέρα. Έχουμε έρθει στο λιμάνι της Νέας Χιόνης. Είναι πρωί. Από ό,τι βλέπετε σήμερα έχουμε και παρέα. Έχουμε τον παράκτιο. Γεια σας παιδιά. Ψαρεύουμε όλοι μαζί με τα ζυμάρια μας. Ζυμαράδες. Ζυμαράδες. Φανατικοί ζυμαράδες. Αυτά είναι. Ωραία. Έχουμε την παρέα μας. Έχουμε ρίξει καλάμια. Βγάλαμε ένα μελανούρι. Ο φίλος μου ο Νικόλας κάνει ένα κανάλι, θα κάνει ένα κανάλι σιγά σιγά special. Είμαι σίγουρος. Μακάρι. Είμαι σίγουρος. Θα κάτσουμε. Θα πιάσουμε λίγα ψαράκια. Πού θα πάνε? Θα πιάσουμε. Εδώ θα είμαστε. Σήμερα το άλλο θα είμαστε εδώ. Εντάξει. Αύριο βλέπουμε τι κάνουμε. Δεν νομίζω, αλλά δεν θα Θα δούμε πώς θα πάει. Έχει πολύ ζέστη. Σύμπησε τώρα αυτό το καλάμι. Πάνω είναι. Δεν μας προειδοποίησε. Πάνω είναι. Τι ήταν αυτό? Πάνω δεν είναι. Τι είναι, για. Βλέπεις πού. Έρχεται. Όχι. Κάνεις τα πόδια. Μπα, δεν νομίζω καν Είναι ένα τραβάει. πιασμένο, πώς έπαιρνα εγώ το σαργό, ένα πιασμένο έτσι από το πλάι όπως αυτό. Στο πλάι. Τι είναι? Μελανούρι. Ναι. Ουα, καλό μελανούρι είναι. Καλό τσίπρο. Δεν είναι κακό. Τουλάχιστον δεν μας το έφαγαν. Γεια. Πιάσατε κάτι άλλο? Όχι. Πόσα μας φτάνει? Καλό μελανούρι είναι. Ωραία. Άντε τέτοια, άντε. Σε φέραμε γούρι για να μην λες, Ναι. να τα λέμε και αυτά, Να το... Θα τραβάνε τι κανάλια ρε φίλε. Ποιος είσαι ρε? Ποιος είσαι ρε φίλε? Πάνω είναι. Πρέπει. Πάνω είναι. Να δούμε. Άδους εντάξει. Σάλπα νομίζω είναι. Ζαργός. Ωραίο. Άγγι ποιότητα. Ωραίο. Άγγι ποιότητα. Έλα ρε φίλε. Ωραίο ζαργός. Όπα. Έλα ρε Παναγιώτη. Έλα. Να το. Έλα και εσύ like. Να το τώρα κι εγώ. Έλα δώσε κάμερα. Να το. Έφυγε. Είναι selfie όχι? Έφυγε. Ναι. Τι έφυγε? Δεν είναι. Πάει. Δεν πειράζει. Έφυγε. Χτύπησε καλά πάντως. Μεγάλο ήταν. Γι' αυτό πρέπει πάντα να τρέχω. Θες και Δεν μία πειράζει. πουλάκι? Έχουμε ρίξει τα καλάμια. Ό,τι έχασα εγώ ένα. Μόνο τη μουρμούρη και μια σάλπα βγάλαμε, μικρούλα. Την άφησα πίσω. Τσιμπάει σήμερα, είναι ωραία μέρα. Συνεχίζουμε. Ξαναήρθαμε. Τώρα έχει βραδιάσει. Η ώρα είναι 9 περίπου. Βγάλαμε ένα κέφαλο μεγάλο. Τσιμπάει, αλλά έχει και ψιλούρα ταυτόχρονα. Θα δούμε πώς θα πάει. Πηγαίνει καλά, εγώ έχω ρίξει ένα καλάμι. Αυτό. Να το, καλά είναι πιο... Να το, να το. Άντε κύριε Δημήτρη, βγάλτε το δουσάρι.
Βγάζεις βίντεο. Τραβάω, τραβάω. Πάνω. Δεν είναι διάμαν. Αμάν δεν είναι. Μένει και ένα γοπάκι όμως. Ψάρι είναι. Γοπάκι δεν είναι. Σαν σπάρος. Σαν μουρμούρα. Να το, μικρό είναι. Όχι. Να το, έφυγε. Δεν πειράζει. Μουρμουράκι ήταν, τι ήταν. Μουρμουράκι. Δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς θα τα αφήναμε. Συνεχίζουμε. Άρεσε. Όπα. Εγώ δεν μπορώ, δεν είμαι σαν. Μήπως δεν πιάσε κανένα. Μήπως με έπιασε κανένας απέναντι. Δεν νομίζω, ψάρι είναι. Να το, είναι ωραίο. Δεν έχει καλή κάμερα τώρα. Τι το σάμπα. Μπα. Δεν νομίζω βραδιάτικα. Να το είδα. Μεγάλο είναι. Τι είναι αυτό? Σάλπα. Ουα, σάλπα. Μπαμπάτσικι. Σάλπα, αλλά Δεν είναι χρυσαφένια. μπαμπάτσικη. Μπαμπάτσικι. Άιντε, για να δούμε. Τι έχει πάνω. Όπα. Σάλπα. Ή κέφαλος. Και να είναι τόσο μαχητικός, μακάρι. Εσύ Νίκο. Να το, το ψάρι. Μαχητικό είναι. Όχι, ναι. Α, Πούμε. φεύγει. Ουα! Σαν λάβρακας είναι. Ουα! Εντάξει. Εντάξει. Όπο. Καλό κομμάτι. Και μελάνο, θέλετε εδώ. Εγώ σας είπα αργά θα πέσει η δουλειά. Μια χαρά, συνεχίζουμε. Έλα.